Είμαστε στη Ποντγκόριτσα και ετοιμαζόμαστε να ξεκινήσουμε για την ένατη μέρα του ταξιδιού. Η σημερινή διαδρομή είναι 256 χιλιόμετρα και τα περισσότερα είναι στην Αλβανία. Φεύγουμε ένατη μέρα, πάμε να περάσουμε τα σύνορα για Αλβανία. Θα διασχίσουμε τα σύνορα Μαυροβουνίου-Αλβανίας στη λίμνη Σκόδρα, τη μεγαλύτερη λίμνη των Βαλκανίων, η οποία μοιράζεται ανάμεσα στις δύο χώρες. Να και η λίμνη φαίνεται πιο καθαρά από εδώ. Στη συνέχεια θα περάσουμε από την πόλη Σκόδρα που βρίσκεται κοντά στη λίμνη. Αφού διασχίσουμε τη γέφυρα στο φράγμα του Δρύνου, θα αφήσουμε την άσφαλτο και θα συνεχίσουμε τη διαδρομή μας από το χώμα. Είναι καζερό το κομμάτι, πρόσεχε εδώ είναι όλο σαμαράκια. Αφήνοντας την άσφαλτο, ακολουθούμε την κήτη του ποταμού Γιάδρη, που είναι γνωστός για την πολύ πλατιά κήτη του, η οποία συχνά παραμένει στεγνή, ιδιαίτερα τους καλοκαιρινούς μήνες. Αυτό είναι χαρακτηριστικό πολλών ποταμών της Αλβανίας, όπου έντονες βροχοπτώσεις το χειμώνα δημιουργούν εποχιακή ροή, αλλά η κήτη μένει ξερή το υπόλοιπο διάστημα. Περνάμε αρκετές φορές την κήτη του ποταμού από γέφυρες Μπέιλι. Αυτό το τμήμα είναι σε χαμηλό υψόμετρο και παρόλο που είναι γρήγορο, η αφόρητη ζέστη το κάνει δύσκολο. Η διαδρομή που κάναμε και πριν από 2 χρόνια εδώ πέρα στην Αλβανία. Κομμάτι του ΤΕΤ. Αν θυμάμαι καλά, τώρα θα βγούμε πάνω από την τεχνητή λίμνη, αυτό το φράγμα που έχει εδώ πέρα. Καταλήγουμε στην άσφαλτο στη λίμνη του φράγματος Κάφε Μόλα ή πέρασμα της Μιλιάς. Ολοκληρώθηκε το 1981 για την παραγωγή ενέργειας και την άρδευση. Η διαχείριση από μια τουρκική εταιρεία προκάλεσε αντιδράσεις από τους κατοίκους λόγω της μετεγκατάστασης κοινοτήτων, της απώλειας καλλιεργήσιμης γης και λόγω ελλειπούς συντήρησης και ανησυχιών για τα τοπικά ωφέλη. Η τελευταία πόλη που διασχίζουμε είναι το Ρέσεν. Στην άσφαλτο θα επιστρέψουμε ξανά αύριο. Από εδώ μπαίνουμε πλέον στην περιοχή του Εθνικού Πάρκου Λούρε Ντέγες. Το πρώτο τμήμα είναι υπό ασφαλτόστρωση, κάτι που σημαίνει αρκετή κίνηση και πολύ σκόνη. Κηδεία είναι, φουνεράλ λέει, κηδεία είναι. Μπαίνουμε μέσα στο Εθνικό Πάρκο τώρα, σαν να δείχνει για βροχή, ποιος ξέρει. Προχωρώντας μέσα στο δρυμό άρχισε να βρέχει, κάτι που το δεχτήκαμε με ικανοποίηση καθώς η ζέστη και η σκόνη μας είχαν ταλαιπωρήσει. Να το.
Ο δρόμος γίνεται πιο κακοτράχαλος. Παρ' όλα αυτά συναντάμε και άλλα συμβατικά αυτοκίνητα να κινούνται εδώ. Η σημερινή ημέρα είναι η πιο ξεχωριστή. Η διαδρομή είναι η πιο απαιτητική του ταξιδιού. Το Μαυροβούνιο έχει πολλή πέτρα, αλλά εδώ υπάρχουν μεγάλες ποταμίσεις φυτεμένες στο έδαφος. Το τοπίο δεν χαρακτηρίζεται από πυκνά δάση ή απέραντα οροπέδια. Εδώ η μορφολογία είναι πιο αγρία και απότομη, με δέντρα καμένα από κεραυνούς και αλπικές λίμνες να ξεπροβάλλουν. Θυμίζει την περιοχή της Βάλια Κάλτα, αλλά μεγενθυμένη τόσο στην αγριότητα του τοπίου όσο και στη δυσκολία του εδάφους. Σπαστήρι, φίλε. Αλλά ακόμα δεν έχουμε φτάσει στην καρδιά του Εθνικού Πάρκου. Η ανάβαση συνεχίζεται. Τι έγινε ρε μάγκα? Ωπω μαλάκα. Σπίσει καμιά πόρτα από πάνω. Στην περιοχή, από ό,τι φαίνεται, ανεβαίνει αρκετός κόσμος. Γεια ρε, γεια. Φτάσαμε στην πρώτη λίμνη. Γεια χαρά, όλα καλά. Καλά. Τι γίνεται, όλα καλά. Γεια χαρά.
Και κάπου εδώ μέσα στη λίμνη που είχαμε βγάλει φωτογραφία που θα ξαναβγάλουμε τώρα. Το Εθνικό Πάρκο Λούρε Ντέγες αποτελεί μία από τις σημαντικότερες προστατευόμενες φυσικές περιοχές της χώρας. Το πάρκο είναι ιδιαίτερα γνωστό για τις 12 παγετωνικές λίμνες της Λούρα που βρίσκονται σε υψόμετρο 1350 με 1700 μέτρων. Το πάρκο επίσης φιλοξενεί δάση με οξιές, έλαθα και πεύκα, ενώ είναι καταφύγιο για ζώα όπως η καφέ αρκούδα, ο λύκος και ο αετός. Ο δρόμος περνάει σχεδόν δίπλα από τις περισσότερες λίμνες. Οι εικόνες με την υγρασία και το ψηλόβροχο είναι υπέροχες. Είναι το αποκορύφωμα του tour. Ω μαλάκα, τι γίνεται εδώ, τι γίνεται εδώ ρε φίλε. Ωρε φίλε. Τα ξαδέρφια ρε, τα ξαδέρφια ρε. Πιο κάτω βρήκαμε και πάλι τον Χαράλαμπο και τον Παναγιώτη και συνεχίσαμε παρέα. Το έδαφος δυσκολεύει ακόμα περισσότερο. Περνάω κι εγώ. Ανεβαίνουμε στο μεγάλο ξέφωτο, κοντά στο σημείο που είχαμε κατασκηνώσει στο πρώτο μας ταξίδι στην Αλβανία. Θα βάλω link στη γωνία για να δείτε και αυτό το βίντεο. Δεξιά χωματάκι λογικά. Μία μικρή στάση για ξεκούραση και συνεχίζουμε. Τώρα φτάνουμε στο πιο δύσκολο σημείο της διαδρομής, πιο μεγάλες πέτρες και απότομες κατηφόρες. Ποιος είναι αυτός? Τι έγινε? Μου είπες μηχανάκι. Πάμε να το σηκώσουμε. Βρήκαμε τον Γιάννη, του είχε πέσει η μοτοσικλέτα στο πιο δύσκολο σημείο.
μιλάμε για enduro. Τι είναι αυτό το πράγμα? Κάτι πατάει πουθενά. Άνω το. Σηκώσαμε το τενερέ και ξεκινήσαμε σιγά σιγά. Για πες. Adventure μόνο. Ροδιά, ροδιά. Τι είναι εδώ ρε παιδιά. Πρέπει να κατέβουμε αυτό το δύσκολο κομμάτι για να φτάσουμε σε πιο βατό δρόμο. Μπήκες. Ωραία, ωραία, ωραία. Ωραίος, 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 ωραίος. Αφού κατεβήκαμε όλοι από αυτή την κατηφόρα, ξεκινήσαμε γιατί έχουμε ακόμα 50 χιλιόμετρα να διανύσουμε. Το τοπίο ανοίγει και η διαδρομή έγινε πιο εύκολη. Η καλάγια Ηλίρε του Στελούσιτ είναι μια ιστορική τοποθεσία. Τα δω. Πρόκειται για έναν αρχαιολογικό χώρο με ίχνη οχύρωσης που συνδέεται με τον πολιτισμό των Ηλυρίων, τους αρχαίους κατοίκους της περιοχής που έζησαν πριν από την Ρωμαϊκή κυριαρχία. Επίσης, πιθανόν η περιοχή σχετίζεται με τον Γεώργιο Καστριώτη Σκεντέρμπεϊ κατά τη διάρκεια του αγώνα του εναντίον των Οθωμανών. Και κτίρια παλιά, εγκατελειμμένα, ίσως μπορεί να είναι κόσμος. Περνάμε διάφορα μικρά χωριά σχεδόν στο πουθενά με ελάχιστο κόσμο. Η διαδρομή γίνεται πάλι πετρόδες με σημεία που έχουν φυτευτεί πέτρα. Όπου μιλάμε για σπαστήρια τελείωτο. Πετρόδες όλο. Αυτό είναι χαρακτηριστικό γνώρισμα πολλών ορεινών περιοχών στα Βαλκάνια. Οι διαδρομές αυτές συχνά έχουν κατασκευαστεί ή βελτιωθεί με παραδοσιακές μεθόδους χρησιμοποιώντας πέτρα από την περιοχή. Ροδιά εδώ και πάμε. Αρχίζουμε πλέον να κατεβαίνουμε σε υψόμετρο, πλησιάζοντας το τέλος της διαδρομής. Τελικά φτάνουμε στο ιδιαίτερο ξενοδοχείο Τρόγια που θα μας φιλοξενήσει απόψε.
Την επομένη, αφού πάρουμε το πρωινό μας στο ξενοδοχείο, ετοιμαζόμαστε για το ταξίδι. Τελευταία μέρα, άσφαλτος πλέον. Να βγούμε εδώ από τα χωριά και να πάμε προς κρυσταλλοπηγή με πολεμίστρες. Περνάμε πάνω από τον Μαύρο Δρύνο που πηγάζει από τη λίμνη Οχρίδα στη Βόρεια Μακεδονία και ρέει βόρεια προς την Αλβανία. Διασχίζει τις περιοχές της Δίβρας και του Κούκες, όπου ενώνεται με τον Άσπρο Δρύνο, σχηματίζοντας τον μεγαλύτερο ποταμό της Αλβανίας, τον Δρύνο. Θα περάσουμε τα σύνορα της Αλβανίας προς τα Σκόπια. Σκόπια! Μετά τη Δίβρη ακολουθούμε την ομώνυμη λίμνη για λίγο. Φτάνοντας στη Στρούγκα, ακολουθούμε την όχθη της λίμνης της Οχρίδας. Πέρασαμε έξω από τη Στρούγκα και φεύγουμε για Πόγκραντετς. Περνάμε πάλι τα σύνορα προς την Αλβανία. Να και η λίμνη της Οχρίδας. Κατεβαίνουμε δίπλα στην λίμνη της Οχρίδας και πάλι. Η λίμνη της Οχρίδας είναι μία από τις παλαιότερες και βαθύτερες λίμνες της Ευρώπης, μοιρασμένη μεταξύ της Αλβανίας και της Βόρειας Μακεδονίας. Θεωρείται ηλικίας 1 με 2 εκατομμυρίων ετών. Το Πόγκραντετς βρίσκεται στην νοτιοδυτική όχθη της λίμνης. Περνάμε το Πόγκραντετς και κινούμαστε μέχρι την κρυσταλλοπηγή, όπου πλέον περνάμε στην Ελλάδα, όπου και τελειώνει το καταπληκτικό δεκαήμερο ταξίδι μας στα Βαλκάνια. Τα ταξίδια μας δεν τελειώνουν εδώ. Αφήστε ένα like και εγγραφείτε στο κανάλι για να μην χάσετε τις επόμενες περιπέτειές μας.